Είναι η πρώτη μέρα από τη 48ωρη απεργία που έχουμε κηρύξει σαν επιχειρησιακό σωματείο, διότι το Σάββατο το οποίο μας πέρασε είχαμε ένα εργατικό ατύχημα που στοίχησε τη ζωή ενός συναδέλφου. Ένας συνάδελφος 25 χρονών με 3 παιδιά, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν θα γυρίσει σπίτι του, δεν θα γυρίσει την οικογένειά του. Δεν είναι το πρώτο. Είναι το δεύτερο στη σειρά, σε λιγότερο από μήνα, καθώς τον προηγούμενο μήνα, σε άλλο κομμάτι του εργοταξίου, συνάδελφος πέθανε από ανακοπή μόλις σχόλασε, μόλις τελείωσε η βάρδιά του. Αυτή είναι η εξέλιξη, αυτό το αίμα βαραίνει πρώτα και κύρια την κυβέρνηση που έχει καθιερώσει κάνει νόμο το 13ωρο, τις ατελείωτες ώρες δουλειάς, τις ατελείωτες μέρες δουλειάς για να συνεχιστεί η κερδοφορία απρόσκοπτα των ομίλων. Βαραίνει τις μονοπωλιακούς ομίλους, τις κατασκευαστικές εταιρείες που δεν λογαριάζουν σε τίποτα παρά μόνο να κερδίζουν και δεν τους νοιάζουν οι ανθρώπινες ζωές. Δηλαδή τι, αυτό αποτυπώνεται εδώ μέσα με δουλειά ήλιο με ήλιο, από Δευτέρα ως Κυριακή, το οποίο έχει ως αποτέλεσμα τα εργατικά ατυχήματα να μεγαλώνουν, τώρα 2 νεκροί, δεκάδες μικροατυχήματα, καθώς επίσης και ένα τετραπληγικό που έχουμε από άλλο ατύχημα πέρσι. Κέρδη βουτυγμένα στον εργατών το αίμα. Εμείς σήμερα διεκδικούμε συλλογικές συμβάσεις, εργασίες, οι οποίες δεν θα κατοχυρώνουν μόνο ένα μεγάλο μισθό, ένα καλό και αξιοπρεπές μεροκάματο για όλους εμάς που δουλεύουμε εδώ πέρα τους εργαζόμενους, ασχέτως ειδικότητα και ασχέτως και εθνικότητα, αλλά να κατοχυρώνουν και την ίδια τη ζωή μας με σύγχρονα μέτρα υγείας και ασφάλειας. Και εμείς εδώ θα παλέψουμε, θα διεκδικήσουμε 7ωρο, πενθήμερο, 35ωρο που ανταποκρίνεται στις σύγχρονες ανάγκες της εργατικής τάξης των εργαζομένων με συλλογικές συμβάσεις οι οποίες θα κατοχυρώνουν μια σειρά πράγματα ώστε να κάνουμε τη ζωή των εργαζομένων αξιοπρεπή.